Ένα μέρος που θα αφιερώσουμε αρκετό χρόνο στην αγροτική έκθεση Ιεράπετρας. Μας έλεγε και ο Νίκος Πετάσης χθες ότι είναι όλα έτοιμα για να υποδεχτεί τον κόσμο ο οποίος ενδιαφέρεται να δει και να μάθει περισσότερα, είτε για αγροτικά εφόδια, είτε για υπηρεσίες, είτε για οτιδήποτε άλλο, το οποίο βέβαια θα μας τα πει καλύτερα και ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Λασιθίου, ο οποίος είναι κοντά μας, ο κύριος Θωμάς Χαριτάκης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε από την Ανατολική Κρήτη μέχρι το Ηράκλειο, που είναι και οι εγκαταστάσεις μας. Με μεγάλη μου χαρά ήρθα λοιπόν. Σας ευχαριστούμε για πολύ. Την Agroexpo 2019. Να πούμε ότι θα πραγματοποιηθεί από τις 9 έως 12 του Μάη, από αύριο δηλαδή, στο Μισεδάκιο στάδιο της Ιεράπετρας, όπως κάθε χρόνο άλλωστε. Την έκθεση διοργανώνει το Επιμελητήριο Λασιθίου. Συνδιοργανωτές είναι η Περιφέρεια Κρήτης και ο Δήμος Ιεράπετρας. Και φυσικά είναι υπό την αιγίδα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα χαρακτηριστικά και τους εκθέτες οι οποίοι θα βρίσκονται στην αγροτική έκθεση, τι θα δει ένας ενδιαφερόμενος και ένας παραγωγός κατά κύριο λόγο? Είναι η τρίτη κατά σειρά έκθεση που κάνουμε. Και είναι μια έκθεση γεωργικών εφοδίων, εξοπλισμού, μηχανημάτων και προϊόντων. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για την απήχηση της έκθεσης, η οποία ξεκίνησε το 2016 με πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου Λασιθίου. Είναι η τρίτη, λοιπόν. Είναι η τρίτη. Θα σας εξηγήσω το ιστορικό. Ο κύριος Παπαδάκης ήταν αντιπρόεδρος τότε στο επιμελητήριό μας, ο οποίος δεν είναι πλέον λόγω συνταξιοδότησης, και έριξε την ιδέα ότι πρέπει να γίνει μια έκθεση στην Ιεράπετρα, γιατί είναι μια πόλη, μια περιοχή, η οποία στηρίζεται πολύ στον πρωτογενή τομέα. Εμείς την αρπάξαμε και την υλοποιήσαμε, όπως είπαμε, σε συνεργασία με την Ιεράπετρα και το Δήμο Ιεράπετρας και την Περιφέρεια Κρήτης. Οι προσδοκίες μας βγήκαν πάρα πολύ αληθινές. Έπεσαν μέσα. Έπρεπε να γίνει αυτή η έκθεση. Ήταν ένα ζητούμενο της περιοχής Ιεράπετρας για πολλά χρόνια, απλά κανένας δεν είχε πάρει την πρωτοβουλία. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι τα νούμερα που έχουν να κάνουν με τους εκθέτες, ότι την πρώτη χρονιά, το 2016, είχαμε 28 παγόδες με 50 περίπου εκθέτες. Την δεύτερη χρονιά είχαμε 50 παγόδες με 60 περίπου επισκέπτες. 60 εκθέτες. Ναι, συγγνώμη, εκθέτες. Και τώρα το 2019 έχουμε 75 παγόδες. Έχουμε υπερδιπλασιάσει σε σχέση με την πρώτη χρονιά. Και είμαστε περίπου 90 εκθέτες, 89 στην ακρίβεια. Εκθέτες. Μπράβο. Έχει μεγαλώσει πολύ λοιπόν στίχημα... αυτή η έκθεση, όσο πάει και ανεβαίνει ο πύχης. Ναι, ναι. Θεωρώ ότι θα έχουμε μια πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα. Την προηγούμενη φορά πέρασαν περίπου 5.000 επισκέπτες για να δουν την έκθεση. Τώρα περιμένουμε ακόμα περισσότερο κόσμο. Όπως καταλαβαίνετε, με τόσους πολλούς εκθέτες, αμέσως θα έρθουν και περισσότεροι να δουν την έκθεση. Ναι, έχει γίνει και μια έκθεση η οποία αφορά τον κόσμο όλης της Κρήτης, από την πρώτη χρονιά κιόλας. Όλης της Κρήτης, και είναι μια έκθεση, θα έλεγαμε, πανελλήνια απήχηση, μιας και οι εκθέτες δεν είναι μόνο από την περιφέρεια της Κρήτης, είναι από όλη τη χώρα. Πιστεύουμε ότι βοηθάμε και την αναγνωρισιμότητα της Ανατολικής Κρήτης, την επισκεψιμότητα της Ανατολικής Κρήτης, να μάθει ο κόσμος στην Ανατολική Κρήτη. Η περιοχή της Ιεράπετρας θα έχει αρκετά μεγάλη επισκεψιμότητα αυτές τις μέρες. Θεωρούμε ότι έτσι θα βοηθήσουμε και στο να κινηθεί περισσότερο και η αγορά και τα ξενοδοχεία. Θα έχουν πολύ μεγάλες πληρότητες για αυτές τις ημέρες. Σε δύσκολο μήνα για έτσι, ο στόχος είναι διτός. Και η έκθεση και τα προϊόντα, αλλά και να υπάρξει μεγαλύτερη επισκεψιμότητα στην περιοχή της Ιεράπετρας. Είναι αυτές οι συνέργειες λοιπόν των τοπικών κοινωνιών που μπορούν να αποφέρουν μόνο πολύ θετικά αποτελέσματα. Σε ό,τι έχει να κάνει λοιπόν με τους επισκέπτες, τους χιλιάδες επισκέπτες που περιμένετε και φέτος στην έκθεση, τι θα έχουν την ευκαιρία να δουν? Νέες τεχνολογίες, γεωργικά μηχανήματα, είπατε εφόδια, τι ακριβώς? Έτσι, νομίζω ότι υπάρχει μια. Λόγω και του μεγάλου αριθμού των εκθετών, υπάρχει και πολύ μεγάλη ποικιλία. Κοιτάξτε, ναι, έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον. Όπως είπατε, έχει γεωργικά εφόδια, εξοπλισμούς. Και αυτό που μου έχει κάνει εμένα ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί δεν είμαι άνθρωπος της αγροτικής παραγωγής, του πρωτογενή τομέα. Όπως ξέρετε, το επιμελητήριο έχει να κάνει με επιχειρήσεις, δεν έχει να κάνει με πρωτογενή τομέα. Απλά με αυτή την έκθεση εμείς βοηθάμε και τις επιχειρήσεις μας, έτσι ώστε να αναπτυχθούν ακόμα περισσότερο. Τις επιχειρήσεις που ασχολούνται προφανώς με τον πρωτογενή τομέα, και είναι πολλές στην περιοχή της Ιεράπετρας και όχι μόνο. Θα ήθελα λίγο όμως να εστιάσουμε στο ότι
θέλουμε να υπάρξει ένας μόνιμος εκθεσιακός χώρος, ο οποίος να είναι κλειστός. Είναι σε ανοιχτό χώρο η έκθεση. Είναι η τρίτη χρονιά που γίνεται σε ανοιχτό χώρο. Ο χώρος πλέον αρχίζει να μην μας καλύπτει. Mm-hmm. Την πρώτη χρονιά, όπως είπαμε, ήταν πάρα πολύ λίγες παγόδες. Τα διαστήματα μεγάλα. Φέτος αναγκαστήκαμε να αλλάξουμε τη διαρρύθμιση. Θα είναι πολύ πιο στενή διαδρομή. Ο επισκέπτης θα ακολουθεί συγκεκριμένη διαδρομή, σαν λίγκαρο. Mm-hmm. Αυτό ευνοεί τους εκθέτες, διότι υποχρεωτικά όλοι οι επισκέπτες θα περάσουν από όλα τα περίπτερα μπροστά. Οπότε αυτό είναι ένα θετικό στοιχείο καταρχάς. Όμως, όπως σας είπα και πριν, στόχος και του επιμελητηρίου και του Δήμου αλλά και της περιφέρειας είναι ένας μόνιμος κλειστός εκθεσιακός χώρος. Είναι κάτι που λείπει, λοιπόν. Είναι κάτι που λείπει, είναι ένα στοίχημα. Το έχουμε πει με τον Περιφερειάρχη τον κύριο Αρναουτάκη, με τον Δήμαρχο τον κύριο Καλατζάκη. Υπάρχει ένας χώρος, από ό,τι μου έχει πει ο Δήμαρχος, στην περιοχή της Αγρέξ, στην Ιεράπετρα, ο οποίος κάνει για να στεγάσει μια τέτοια υποδομή. Το θέμα είναι ότι ψάχνουμε τους πόρους. Ο Περιφερειάρχης υποσχεθεί ότι θα βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση και ελπίζουμε πρώτα ο Θεός να τελειώσουμε με αυτήν το 2021 να είμαστε σε ένα κλειστό στεγασμένο χώρο. Λέω το 2021 γιατί πλέον η έκθεση γίνεται ανά δύο χρόνια. Ανά δύο χρόνια. Ναι, ξεκινήσαμε 16, 17 αμέσως για να δούμε τη δυναμική. Mm-hmm. Και τώρα την πάμε ανά δύο χρόνια έτσι ώστε να μην κουράζει και οι επισκέπτες να έρχονται κάθε φορά να βλέπουν πιο φρέσκα πράγματα. Να υπάρχει και μια εξέλιξη και αν θέλετε να υπάρχει το χρονικό διάστημα για να πούμε ότι το 2021 ενδεχομένως έχουμε και ένα κλειστό εκθεσιακό χώρο. Υπάρχουν πάρα πολλές αγροτικές εκθέσεις σε όλη τη χώρα και αντιλαμβάνεστε ότι δεν θέλουμε να κουράζει αυτό το πράγμα. Εμείς φιλοδοξούμε να γίνουμε μία από τις μεγαλύτερες. Έρχονται και εκτός Κρήτης. Βεβαίως, έχουμε πάρα πολλούς επισκέπτες. Οι επισκέπτες, πέρα από τους εκθέτες. Έχουμε επισκέπτες, θα σας έλεγα, από Κυκλάδες, Δωδεκάνησα περισσότερο, γιατί κρατάμε κάποια στοιχεία. Στην είσοδο κρατάμε στοιχεία. Υπάρχει ένα συμβολικό ποσό στην είσοδο, να το πούμε για να το ξέρει ο κόσμος, των 2 ευρώ. Τέλειο συμβολικό. Εντελώς συμβολικό. Κάποια χρήματα από αυτά τα διαθέτουμε και στην περιοχή της Ιεράπετρας σε κάποιες ευπαθείς κοινωνικές ομάδες. Και άρα κάποιος που μας ακούει τώρα και ενδιαφέρεται να επισκεφτεί την έκθεση να γνωρίζει ότι μπορεί να το κάνει αυτό. 2 ευρώ στην είσοδο, ναι, και είναι σωστά. Η να πούμε, πρόσβαση να πούμε ελεύθερη. Ότι οι ώρες που μπορεί κάποιος να επισκεφτεί την έκθεση είναι την Πέμπτη από τις 4 ως τις 9. Ωραία. Και τις επόμενες μέρες από Παρασκευή ως Κυριακή από τις 10 το πρωί ως τις 9 το βράδυ. Και είναι και αρκετές ημέρες και δίνει τη δυνατότητα σε οποιοδήποτε να προγραμματίσει. Άλλο ένα στοιχείο είναι ότι έχουμε μία μέρα επιπλέον φέτος. Μία μέρα ξεκινούσαμε επιπλέον. Παρασκευή, τελειώναμε Κυριακή. Φέτος ξεκινάμε Πέμπτη, τελειώνουμε Κυριακή. Mm-hmm. Την Πέμπτη θα πραγματοποιηθούν και τα εγγένεια. Σωστά, πολύ σωστά. Την Πέμπτη θα πραγματοποιήσουμε τα εγγένεια. 7 η ώρα. Έχουμε καλεσμένους από όλο την Κρήτη. Mm-hmm. Ενώ τους βουλευτές, τον Περιφερειάρχη. Θέλω να πω ότι θα έρθει και ο. Δεν ξέρουμε. Υπουργός, αναπληρωτής υπουργός ή Γενικός Γραμματέας από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Να πούμε ότι με το πέρας του αγιασμού θα γίνουν οι χαιρετισμοί, οι ομιλίες και μετά θα παίξει ο τοπικός καλλιτέχνης, ο κύριος Βαρδάκης, κάποια κριτικά τραγούδια. Ωραία. Και θα έχουμε 2-3 χορευτικά. Εορταστικό το κλίμα, λοιπόν. Βεβαίως, θα δώσουμε ένα εορταστικό τόνο. Και θα κλείσουμε την Κυριακή το βράδυ με μια συναυλία του κύριου Κυπριανίδη. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ανυπομονούμε, γιατί μπορεί κανείς να καταλάβει, χωρίς να έχει έρθει στην έκθεση, βλέποντας τις προηγούμενες εκθέσεις, πόσο εντυπωσιακά και άρτια ήταν όλα, άρτια διοργάνωση. Και είναι εντυπωσιακό πραγματικά να πραγματοποιείται μια τόσο μεγάλη αγροτική έκθεση στο νησί μας. Ο κόσμος της παραγωγής και εδώ είναι πάρα πολύ μεγάλος και το ενδιαφέρον είναι τεράστιο. Αλλά θα προσθέσω και αυτό που είπατε και εσείς νωρίτερα, ότι καλό είναι να υπάρχουν τέτοιες εκθέσεις για να προσελκύουμε κόσμο και εκτός Κρήτης, να το κάνουμε έτσι ένα πόλο. Και νομίζω ότι το επιμελητήριο δίνει, αν θέλετε, και το πώς πρέπει να κινηθούμε. Κοιτάξτε, η δουλειά του επιμελητηρίου είναι να αναπτύσσει την οικονομία της κάθε περιοχής, mm-hmm. και όχι μόνο, έτσι. Θεωρώ ότι η Κρήτη και η περιοχή μας στηρίζεται σε δύο πυλώνες. Ένας είναι ο τουρισμός και ο άλλος είναι η πρωτογενής παραγωγή. Ναι. Έτσι δεν είναι. Ναι. Άρα οφείλουμε να κινούμαστε και προς τις δύο κατευθύνσεις και θεωρώ ότι προς αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε και πάμε καλά. Θα ήθελα να αναφέρω για τους χορηγούς μας. Mm-hmm. Χρυσός χορηγός είναι η Alpha Bank και έχουμε δύο αργυρούς χορηγούς, την Eurochem και την Agris, τους οποίους ευχαριστούμε για τη συμβολή τους. Θέλω να ευχαριστήσω τον Αγροτικό Σύλλογο της Ιεράπετρας, τον Επαγγελματοβιοτεχνικό Σύλλογο της Ιεράπετρας, την Ένωση Ξενοδόχων
της περιοχής για τη στήριξή τους. Θέλω να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στο Μπίκι Ιεράπετρας, στο κέντρο, το κέντρο Αγροτικής Ανάπτυξης και Γενοτομίας και στην Ιερά Μητρόπολη Ιεραπίνης και Εστίας, γιατί έχουν συμβάλει πάρα πολύ στην πραγματοποίηση της έκθεσης. Και κλείνοντας, να ευχαριστήσω βεβαίως και τον όμιλο της Crete TV, γιατί είναι ο μεγάλος χορηγός επικοινωνίας μας. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προβολή που μας κάνετε. Εμείς ευχαριστούμε. Χαρά μας. Όμως, επειδή κύριε Χαριτάκη, η ώρα περνάει και γνωρίζω ότι πρέπει να σας αποδεσμεύσω, δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω όμως, γιατί έτσι ψάχνοντας να βρω και κάποια στοιχεία, ενημερώθηκα ότι είσαστε και υποψήφιος στις αυτοδιοικητικές εκλογές. Σωστά. Για πείτε μας δύο λόγια γι' αυτό. Ναι, αποφάσισα κι εγώ, ένας από τους πολλούς. Έχει καταντήσει πλέον ανέκδοτο. Δεν πειράζει. Καλό είναι να είναι πολύ υποψήφιοι. Μάλλον μου αρέσει η συμμετοχή μου στα κοινά και με ενδιαφέρει να ασχοληθώ με το πρώτο βαθμό τοπικής αυτοδιοίκησης. Πράγματι, θα είμαι υποψήφιος με το συνδυασμό δικαίωμα στην πόλη, στον Άγιο Νικόλαο βέβαια. Στον Άγιο Νικόλαο, του επικεφαλής είναι ο νυν δήμαρχος, ο κύριος Αντώνης Ζερβός. Στόχος είναι να κάνουμε το καλύτερο δυνατόν και για την πόλη μας. Θεωρώ ότι το ψηφοδέλτιο που θα κατέβει είναι ένα ανανεωμένο ψηφοδέλτιο αρκετά και νομίζω ότι θα τα πάμε καλά. Και θέλω να πιστεύω ότι, καταρχάς να πω για το κλίμα το προεκλογικό, ότι θα κρατήσουμε ένα πολιτικό πολιτισμό, γιατί κάποιοι έχουν αρχίσει και ξεφεύγουν, αλλά θεωρούμε ότι όλα θα πάνε καλά και πρέπει να κινηθούμε ούτως ή άλλως με χαμηλούς τόνους, διότι η επόμενη μέρα είναι πάρα πολύ δύσκολη για την τοπική αυτοδιοίκηση. Ο νέος νόμος που αφορά τις δημοτικές εκλογές είναι η απλή αναλογική, όπως ξέρετε, και την επόμενη μέρα χρειάζονται συνεργασίες. Χωρίς συνέργειες, χωρίς συνεργασίες, δεν μπορεί να πάει τίποτα μπροστά. Θα χρειαστούν συνεργασίες και ο πολιτικός πολιτισμός επιβάλλεται. Έχετε δίκιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Είστε καλά. Είστε καλά.